ο Πάνος Καμένος. Εγώ και εντός ολίγου θα γίνει ανακοίνωση για χιλιάδες μέλη και στελέχη σε όλη την Ελλάδα. Συγκροτούμε μια γιγαντιαία οργάνωση, γιγαντιαία, σε όλους τους νομούς. Περισσότερα πιο κάτω τις επόμενες ημέρες. Καθηγητές πανεπιστημίων, διαπρεπείς νομικοί, εκατοντάδες στελέχη και μέλη παλαιών κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας, απλοί νεοδημοκράτες που αποσχίστηκαν από αηδία, χιλιάδες στην κυριολεξία πασοκατζίδες από το βαθύ Πασόκ, το πολύ πατριωτικό, τους κεντρώους, θα εμφανιστούν σε λίστες σε όλη τη χώρα. Πιο κάτω την επόμενη εβδομάδα